Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλό φθινόπωρο με υγεία. Και αφού οι καλοκαιρινές διακοπές τελείωσαν, η εκπομπή «Γράφω» σημαίνει «Διαβάζω» και πάλι κοντά σας. Θα πρέπει να πούμε ότι το φθινόπωρο είναι η εποχή που ανεβάζει τον αριθμό των αναγνωστών κατακόρυφα. Θα μου πείτε γιατί, διαβάζουμε περισσότερο? Όχι βέβαια, απλά. Ο αριθμός αυτός αυξάνεται επειδή αρχίζει η σχολική περίοδος. Τα παιδιά της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης σαφώς θα σκύψουν πάνω από τα βιβλία, τα σχολικά έστω. Βεβαίως οι νέοι φοιτητές αλλά και οι παλαιότεροι και αυτοί θα σκύψουν πάνω στα βιβλία τους. Έτσι, δικαίως του λόγου, ο αριθμός των αναγνωστών αυτή την εποχή αυξάνεται κατακόρυφα. Στη σημερινή μας εκπομπή φιλοξενούμε έναν εξαίρετο λογοτέχνη, ο οποίος όμως πριν από λίγο προσπάθησε να αποποιηθεί την ιδιότητα του συγγραφέα. Διάβασα κάποια βιβλία του το καλοκαίρι και μπορώ να πω ότι όχι απλά ενθουσιάστηκα ή εντυπωσιάστηκα, μπορώ να πω ότι θεώρησα ότι αν ένας τέτοιος άνθρωπος δεν λέγεται συγγραφέας, τότε δεν ξέρω ποιοι από εμάς θα μπορούσαν να λεγόμαστε συγγραφείς. Κοντά μας ο Αριστίδης Παπατόλης. Περισσότερα μαζί του. Αριστίδη, σε ευχαριστώ πολύ που ανταποκρίθηκες στο κάλεσμά μου. Εγώ ευχαριστώ. Σε καλωσορίζω στην εκπομπή. Είναι η πρώτη εκπομπή της νέας τηλεοπτικής μας περίοδου. Πριν ξεκινήσουμε να μιλήσουμε... Εύχομαι να πάει καλά. Ευχαριστώ πολύ. Πριν ξεκινήσουμε να μιλήσουμε για το έργο σου, θα ήθελα να μας δώσεις ένα μικρό βιογραφικό σου σημείωμα για να γνωρίζει ο κόσμος με ποιον μιλάμε, με ποιον συζητάμε και ποιος είναι ο Αριστίδης ο Παπατόλης. Ευχαριστώ. Πρώτα-πρώτα, αγαπητέ φίλε Γιάννη, πρέπει να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που διάβασες ορισμένα βιβλία μου και λες τόσο ωραία καλά λόγια για αυτά. Όσο για το συγγραφέας που είπες γρηγορότερα ότι θέλω να τον αποποιηθώ, νομίζω ότι συγγραφέας πρέπει να λέγεται εκείνος που πεθαίνοντας το έργο το πίσω μετά από 50 χρόνια διαβάζεται. Εγώ δεν ξέρω αν τα βιβλία μου τα διαβάζουν ούτε τα γόνια μου ή τα γονά μου τότε. Οπότε ένα τέτοιο τιμητικό όνομα θα έλεγα, δεν θέλω να το καπηλευτώ. Εντάξει, είναι μια ενδιαφέρουσα άποψη που βέβαια είναι προσωπική σου, έτσι. Βεβαίως. Εμένα θα μου επιτρέψεις. Πολλές φορές όταν με λένε συγγραφέα δεν μου αρέσει. Καλύτερα θέλω να μου πούν έγραψα. Εμένα θα μου επιτρέψεις όμως να κρατήσω την εντύπωση που έδωσα στην αρχή, στην εισαγωγή της εκπομπής μας στους τηλεθεατές. Γιατί διαβάζοντας 3 από τα 10 βιβλία τα οποία έχεις εκδώσει, είπα ότι πραγματικά αυτός ο άνθρωπος, ναι, είναι συγγραφέας. Και θα πρέπει να πω, φίλες και φίλοι εδώ, για να μην περνούν τίποτα πονηρές ιδέες από το μυαλό σας, ότι τον Αριστίδη τον Παπατόλη τον γνώρισα πριν λίγες μέρες και μιλήσαμε και είναι η πρώτη φορά που συναντιόμαστε και μιλάμε με αυτόν τον τρόπο. Μιλάμε μπροστά στις κάμερες και έχουμε να πούμε κάποια πράγματα. Δεν υπάρχει καμία μα καμία απολύτως εμπορική σχέση μεταξύ μας. Γιατί κάποιοι μπορεί να πείτε ότι ο κύριος Παπατόλης ενδεχομένως να έδωσε κάποια αμοιβή στο Γιάννη τον Παρασκευόπουλο να τα βγάλει έξω τα βιβλία, την ζωή του και όλα αυτά τα πράγματα. Γιατί δεν είναι μόνο συγγραφέας ο Αριστίδης Παπατόλης, θα μας τα πει στη συνέχεια. Επομένως, εάν και εφόσον περνούν πονηρές ή κακές σκέψεις από το μυαλό σας, αυτό να το ξεχάσετε. Συμφωνείς, Αριστίδη? Τι πονηρές σκέψεις να περάσουν όταν εγώ τα βιβλία μου τα δίνω τυπικά στους δρόμους, στον κόσμο. Έχω δώσει 70.000 βιβλία, τα οποία να με έχω χάσει, δεν έχω κερδίσει. Δεν με ενδιαφέρει δηλαδή ο κόσμος να πάρει τα βιβλία μου για να κερδίσω. Με ενδιαφέρει να διαβάσει τα βιβλία μου, ούτε εγώ να φανώ. Επομένως θα πρέπει να επανέλθουμε στην πρώτη ερώτηση. Βεβαίως. Και να μας δώσεις μερικά πράγματα, μερικά βιογραφικά σου στοιχεία. Ασφαλώς. Πού γεννήθηκες, πώς μεγάλωσες, μετράει αυτό? Γιατί σίγουρα οι εμπειρίες οι οποίες καταγράφει ένας συγγραφέας ή ένας άνθρωπος που θέλει να γράψει ή που θέλει να καταθέσει κάποια πράγματα, μετράει πάρα πολύ. Λοιπόν, θα σας τα πω όλα απλά όπως έγιναν.
Πρώτα-πρώτα τα πάντα σε μένα ήρθαν με την τύχη. Τα πάντα, μέχρι και τα παραμύθια που έγραψα, τα πάντα. Είμαι στο 1986. Συμβαίνει κάτι στην οικογένειά μου δραματικό στο σπίτι. Το ζω και θέλω να ξεφύγω κάπως. Να κάνω κάτι, να γράψω ένα βιβλίο. Και αρχίζω λοιπόν να γράφω. Αλλά δεν βγαίνει. Με τίποτε. Το έγραφα το βράδυ, το διάβαζα το πρωί, το πέταγα. Να ξεκινήσουμε λίγο από την αρχή, γιατί με πας προς το τέλος. Πού γεννήθηκες, πώς μεγάλωσες, ποιες ήταν οι εικόνες εκείνες οι οποίες σου έμειναν και αποφάσισες να τις αποτυπώσεις ή να τις γράψεις ή να τις καταθέσεις. Γεννήθηκα το 1944 στο χωριό Πολύγυρο στα Γιάννηνα. Ωραία. Από έναν πατέρα τίμιο και φτωχό. Δυνατό στο χέρι που πέρναγε τότε, αλλά δεν το εκμεταλλευότανε. Και μέσα και στο χωριό ήταν το παράδειγμα. Στο άδικο επενέβαινε. Στο δίκαιο, αν είχε κάποιος δίκαιο, μπορούσε να τον δει κιόλας. Στο άδικο δεν τον έπιανε κανένας. Τον φοβόταν οι τότε κλέφτες που λένε που υπήρχανε, τον υπολόγιζαν οι πάντες. Από ένα τέτοιο πατέρα. Και μια μάνα, αγλάζημα θα λέει. Στα πάντα κοντά στον πατέρα. Όπως ήταν οι περισσότερες γυναίκες εκείνης εποχής και μάλιστα στην Ορεινή Ήπειρο. Άμπραβο. Εκεί γεννήθηκα με αυτά τα βιώματα. 12 χρονών έφυγα από το χωριό μου. Την έκτη δημοτικού έβγαλα εγώ. Ναι. Αλλά από το χωριό μου όταν έφυγα ήμουν πάντα με ένα βιβλίο στο χέρι. Και ειδικά ένα βιβλίο ιστορίας. Μου άρεσε πολύ η ιστορία. Δεν ήμουν και καλός μαθητής. Μόνο στην ιστορία ήμουν καλός. Και στην έκθεση. Αλλά επειδή ήμουν ανορθόγραφος και είμαι. Ο δάσκαλος με είχε για τελευταίο στα αυτά τα πράγματα, την έκθεσή μου κοίταζε, ούτε την ιστορία άκουγε που λένε αν την παρακολουθούσα. Και πάντα ήμουν με ένα βιβλίο στο χέρι. Ερχόμενος στην Αθήνα στα 14 μου, άρχισα να διαβάζω, εκτός από την ιστορία, να διαβάζω αστρονομία. Όχι αστρολογία. Ναι. Αστρονομία. Ναι. Παλαιοντολογία. Γεωγραφία. Συγχρόνως με την ιστορία. Αυτά. Έκανες τις δικές σου προσωπικές σπουδές, έτσι. Βεβαίως. Έκτη δημοτικού τελείως. Αυτά τα είχα τόσα πολλά βιβλία μετά που παντρεύτηκα που η γυναίκα μου τα πέταγε. Δεν μπορούσε να. Δεν χώραγαν στο σπίτι. Αυτά έχω διαβάσει εγώ. Και φτάνω, όπως σας είπα, κάνω την οικογένειά μου και μια δραματική στιγμή που συμβαίνει μέσα στο σπίτι μου. Δεν χρειάζεται τώρα να. Όχι, δεν χρειάζεται. Ναι. Θέλω να γράψω κάτι, όπως σας είπα. Αλλά δεν μου βγαίνει. Παλεύω χωρίς να το ξέρει η γυναίκα μου. 4-5 χρόνια έτσι. Κάθε τόσο να γράφω κάτι. Κάθε τόσο να το σκίζω. Και σταματάω. Για μια στιγμή τελειώνει το πανεπιστήμιο η κόρη μου και της λέω, ας πούμε, λέω, θα με βοηθήσει να γράψω ένα βιβλίο. Ας είμαι ρε πατέρα, λέει, θα γράψεις εσύ βιβλίο. Δεν είπα τίποτε, σταμάτησα. Πέρασαν 5-6 χρόνια ακόμα και φτάνομαι στο 1999. Είμαι στη Σαρονίδα, έχω ένα. Πόσο χρόνο ήσουν τότε? Ήμουνα ακριβώς 55 χρονών. Ξεκίνησες σε αυτή την ηλικία, σε αυτή δηλαδή, την ηλικία, σε αυτή την ηλικία. Σε αυτή την ηλικία. Τη συγγραφική. Ναι. Ακριβώς εκεί ξεκίνησα. Είχα βέβαια βιώματα τα οποία δεν βγαίναν. Εκεί λοιπόν ήμουν στη Σαρονίδα, ένα πρωινό σηκώθηκα να πιω τον καφέ μου, ξέρετε. Θέλω κάτι να διαβάσω. Και δεν έχω τίποτα. Τη εφημερίδα, ούτε αυτό. Και αναγκάζομαι να πάω στο δωμάτιο της κόρης μου να πάρω ένα κουτσομπολίστικο περιοδικό. Και διαβάζω κάτι για μια μεγάλη ντίβα. Αυτό ήταν. Κάτι μέσα να μην το αρχίσω. Γράφω την πρώτη σελίδα εκείνη την ώρα, χωρίς να καταλάβει η γυναίκα μου. Τη διαβάζω το βράδυ. Γράφω και κάτι επιπλέον, τη ξαναδιαβάζω το πρωί. Και αρχίζω σε 26 μέρες. Έβγαλα το πρώτο μου βιβλίο «Γκρεμισμένα γυφύρια». Έκανα μπάνιο και εγώ έγραφα. Οδηγούσα, έγραφα. Μίλαγα με τη γυναίκα μου, έγραφα. Κανένας δεν ήξερε ότι έχω γράψει ένα βιβλίο. Δηλαδή ξεκίνησες τη συγγραφή, έτσι να δώσουμε μια εικόνα στον κόσμο, σαν ένα φράγμα που καταραίει και όλο τον ιερό της λίμνης. Ακριβώς. Σαν χύμαρος. Ναι. Το είπες καλύτερα εσύ. Θα το μεταχειρίσουμε και εγώ τώρα αυτό. Γιατί το έλεγα κουβάρι. Ότι τράβεις το κουβάρι. Αλλά είναι σαν να τραβήξεις, όπως λες, με το αυτό και ο χύμαρος να φύγει το ποτάμι.
Και εκεί, αφού τελειώνω το πρώτο σε 26 μέρες, πάω να το γράψω, διότι ήταν ανορθόγραφο. Τελείως. Χωρίς τελείες, χωρίς τίποτα. Και ευτυχώς ο γιος μου κάθεται και με βοήθησε πάρα πολύ ο γιος μου σε αυτό το πράγμα και το γράψαμε στο κομπιούτερ τότε. Mm-hmm. Το έλεγα εγώ και το έγραφε αυτός. Λοιπόν, αφού γράφω λοιπόν το πρώτο. Αλλά τι χρησιμοποιήσει κάναμε το γράψουμε. Διότι δεν μπορούσαμε να βρούμε, ότι δεν είχα γράψει τι σελίδε. Άλλοι παιδεύονται και παιδεύουν βιβλία χρόνια για να τα γράψουν. Εγώ όμως το είχα γράψει χασαπόχαρτα, σε αποδείξει, τραπέζι, ό,τι να φανταστεί. Τα έχω στην άκρη, τα έχω αφήσει όπω ήταν να είμαι. Και το βγάλαμε σε 6 μήνες. Όταν το έγραψε αυτό, λέω τώρα τι θα κάνω. Ποιο ήταν το πρώτο βιβλίο? Το Γκρεμισμένα Γεφύρια. Μάλιστα. Είναι μια ιστορία. Αυτό ακόμα δεν το έχω διαβάσει. Όχι. Αυτό είναι το πρώτο μου βιβλίο. Είναι λίγο. Έχει πυρώτικα στοιχεία και, Αμερική. Mm-hmm. Ο αδερφός μου ο Ξενιτημένος είναι. Η ερωτική ιστορία του Ξενιτημένου. Μάλιστα. Του Έλληνα είναι. Και με βιώματα υπηρώτικα. Πάω και γυρίζω. Είναι μια καλή ιστορία. Το έχω κάνει και αυτό για, πώς το λένε, σε διάλογους, mm-hmm. για να γίνει και ταινία αν χρειαστεί. Να σε ρωτήσω, εκτός από αυτά τα βιβλία που έχεις γράψει, τα οποία είναι κοινωνικού περιεχομένου, τουλάχιστον κρίνοντας από τα τρία που διάβασα εγώ, το Χάδι της Ημέλας, Πειραιός και Ομόνια Αγωνία και η Μετάσταση, που σε αυτό θα σταθούμε λίγο περισσότερο, στο βιβλίο Μετάσταση, γιατί δεν είναι ακριβώς μυθιστόρημα, είναι ένα ποίημα, θα έλεγα, έμετρο, το οποίο ίσως θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι ένα κοινωνικό έπος. Έτσι. Είναι καταπληκτικό. Σύμφωση. Δεν σου κρύβω ότι ξεκινώντας να το διαβάσω, στις 2, 3, 4, 5 πρώτες σελίδες, συγκριτήκαρα άσχημα και απογοητεύτηκα. Και απογοητεύτηκα, αφού βεβαίως είχα διαβάσει τα δύο πρώτα σου βιβλία. Στην πορεία όμως, άρχισα να βλέπω ότι οι ήρωές σου είχαν λόγο, όχι μόνο ύπαρξης, μέσα στα δρόμενα, αλλά κυρίως όμως είχαν λόγο διδακτικό. Δεν ξέρω κατά πόσον αυτή η ιστορία έχει αντιληθεί από αληθινά στοιχεία ή είναι μυθοπλασία, όμως είναι ένα καταπληκτικό βιβλίο που πιστεύω ότι πρέπει να διαβαστεί από όλους σχεδόν τους φιλαναγνώστες. Δεν υπάρχει μυθοπλασία που μπορείτε να με συγχωρείς. Εάν δεν δεις, εάν δεν ακούσεις κάτι. Αν δεν είσαι καλός παρατηρητής, δεν μπορείς να γράψεις. Εδώ όλη η γη δεν μπορείς να ζωγραφείς τη γη όταν πήγες στη Σελήνη, πρωτού πάει στη Σελήνη το πρώτο αμερικάνικο διαστημόπλοιο. Ναι. Και χρειάστηκε για να πάνε για να δουν ότι είναι μισό αυτό, μισάν μισοφέγγαρο κτλ. Όλη τη ζωγραφία είναι άλλο αχλάδι, άλλο πεπόνι. Θυμάμαι την περίπτωση. Εάν ο άνθρωπος δεν δει κάτι, δεν γίνεται. Η ζωή δηλαδή είναι η μεγαλύτερη φαντασία. Αυτή τα κάνει τα πάντα. Στην αρχή της εκπομπής, κυρίες και κύριοι, είπα ότι ο Αριστείδης ο Παπαντώλης είναι άξιος να φέρει τον τίτλο του συγγραφέα. Και όχι μόνο. Αυτό το όχι μόνο μπορεί κανείς να το βρει όχι μόνο στα βιβλία του, στα μυθιστορήματά του, αλλά και στα παραμύθια που έχει γράψει. Έχει γράψει αρκετά παραμύθια. 40 παραμύθια και 20 τα οποία τα έχω κάνει, τα έχουν πει δηλαδή, το έχω σε κασέτες, σε CD. Τα οποία... Και τα 20 τα έχω γραμμένα, τα κάνω και αυτά αφήγησα. Τα κάνω οποία αφήγηση. Παραμύθια δεν είναι απλά διδακτικά παραμύθια όπως είναι όλα τα παραμύθια που γράφονται από τους παραμυθάδες. Θα έλεγα ότι αγγίζουν την διδακτικότητα των μύθων του Εσώπου. Δεν είναι υπερβολή αυτό που λέω. Αρκεί κανείς να ακούσει κάποια πράγματα ή να διαβάσει. Στο σημείο αυτό, ακούστε ένα μικρό απόσπασμα από ένα παραμύθι του Αριστείδη Παπαντώλη.
κόρακας κρι-κρι. Ο κόρακας κρι-κρι ζούσε σε πλούσιο χωριό που οι αγρότες καλλιεργούσαν πολλούς σπόρους και είχε βάλει ένα μεγάλο σκοπό να κάνει τη δουλειά του μεταπολιτή, όπως την έκανε ο συγχωριανός του κόρακας ο Σαράφης, που έπαιρνε τους σπόρους που μαζεύανε τα κοράκια από τα χωράφια των αγροτών, τα πήγαινε στην πολιτεία, τα πουλούσε και γυρίζοντας έδινε το συμφωνηθέν αντίτιμο στους χωριανούς κόρακες. Με αυτήν τη δουλειά ο Σαράφης κέρδιζε πολύ περισσότερα από τα κοράκια του χωριού και το έδειχνε. Στολιζόταν πιο ωραία, έτρωγε περισσότερο και είχε καλύτερη φωλιά από όλα τα κοράκια της περιοχής και σε πιο ψηλό σημείο. Από αυτό τον ζηλεύανε οι κορακοχωριανοί και τον κακολογούσαν ότι σίγουρα τους σπόρους τους πουλάει πολύ πιο ακριβά από ό,τι τους αγοράζει και επομένως τους κλέβει. Εκείνος όμως που πρωτοστατούσε σε διαβολές για τον Σαράφη ήταν ο κόρακας Κρι-Κρι, που κάθε τόσο έλεγε στα κοράκια του χωριού: «Μην δίνετε τους σπόρους σε αυτόν τον άρπαγα, τον κλέφτη, δώστε τους σε μένα και θα δείτε, θα σας φέρνω πολύ περισσότερα κορακοχρήματα. Εγώ δεν είμαι σαν κι αυτόν αιμοβυζάχτης, θα κρατάω από τα κέρδη πολύ λίγα, όχι σαν και το Σαράφι που κερδίζει στο ένα άλλο ένα». Αυτό ήταν, κυρίες και κύριοι, ένα μικρό απόσπασμα παραμυθιού από τα πολλά, από τα 43 παραμύθια που έχει γράψει ο Οριστίδης Παπατόλης. Φυσικά, εδώ θα πρέπει να κάνουμε ιδιαίτερη μνήμα για τον αφηγητή, τον άνθρωπο ο οποίος έχει διαβάσει και έχουν ηχογραφηθεί κάποια από τα παραμύθια του Αριστίδη, αλλά και κάποια αποσπάσματα από τα μυθιστορήματά του. Όπως θα διαπιστώσατε, μια καταπληκτική φωνή, ένας άνθρωπος ο οποίος ακούγοντάς τον έχει την εντύπωση ότι προκειμένου να διαβάσει παραμύθι ή βιβλίο έχει κάνει δεκάδες ή ακόμα και εκατοντάδες πρόβες. Ωστόσο όμως είναι γεγονός, όσο απίστευτο και αν σας φαίνεται, ότι ο άνθρωπος αυτός διαβάζει πριμα βίστα. Μία και έξω. Ναι. Μία και έξω. Τυχερό μου κι αυτός. Γιατί στην τύχη το βρήκα. Εκεί που έφτιαχνα τα τραγούδια στο μουσικό, είχε κάποιο φίλο του δίπλα, ερχόταν κι αυτός και είπα εγώ ότι θέλω κάποια αφήγηση να γίνει. Και προσφέρθηκε να αφηγηθεί. Αφηγείται πολλές φορές ο άνθρωπος, αλλά είναι παραμιλημένος. Εμένα όταν μου είπε ο Παντελής, ότι ακούγοντας τα αποσπάσματα αυτά, ότι αυτός ο άνθρωπος διαβάζει πρίμα βίστα, δηλαδή με τη μία όπως λέμε. Με τη μία. Δεν τον πίστεψα. Λέω, ο άνθρωπος εδώ σκηνοθετεί ίδιο τον εαυτό του την ώρα που διαβάζει. Την ώρα δηλαδή, που διαβάζει. Ναι, απίστευτο. Κάνει τη γυναίκα πιο γυναικεία, κάνει τον άντρα, κάνει τον φτώχεια, αλλά με ωραίο πράγμα. Και είναι καταπληκτικό. Έχει την ειδοποιία, αν τον δεις είναι την ώρα, δηλαδή έχει την ειδοποιία. Υπόσχομαι ότι κάποια στιγμή θα τον φέρω εδώ στην εκπομπή, μας ενδιαφέρει. Χρειάζεται το θέμα, θα τον φέρω στην εκπομπή να είναι μιλήσουμε, πάρα πολύ παραμιλημένος. Να μας διαβάσει ζωντανά και μάλιστα θα φέρω ένα βιβλίο άγνωστο τελείως. Να το διαβάσει κατευθείαν μπροστά. Να το διαβάσει, ναι, για να πιστεί ο κόσμος ότι αυτά που λέμε δεν είναι παραμύθια. Είναι αλήθειες. Ναι, αυτό είναι. Λοιπόν, αυτός για πες μου τώρα. Ο Χρήστος ο Τσούκας. Για πες μου, πώς ξεκίνησες με τα παραμύθια? Τα παραμύθια είναι πιο. Γιατί το κοινωνικό μυθιστόρημα. Έτσι, από το κοινωνικό μυθιστόρημα. Δεν ξέρω τι ξεκίνησες πρώτα, το παραμύθι, αλλά είπες ότι ξεκίνησες το βιβλίο. Παραμύθι ξεκίνησα για να γράψω τρία παραμύθια στα εγγόνια μου. Τα έγραψα τα τρία παραμύθια. Τυχαία. Είχε πυρετό κάποια μέρα η εγγονή. Δεν είχα σκοπό να γράψω στα εγγόνια παραμύθια, αλλά κάποια μέρα είχε η εγγονή μου τότε, 3 χρονών, η Λυδία, πυρετό και με πήρε τηλέφωνο από το σπίτι της. Και αρχίζω να της λέω ένα παραμύθι έτσι για να την, ξέρεις, να την κάπως να την ηρεμήσω που είχε πυρετό 39 να μην. Και της λέω ένα παραμύθι, το πρώτο. Πέρασαν κάτι μέρες, το ξέχασα εγώ. Πέρασαν, έρθει στο σπίτι η κοπέλα μου, λέει παπά, παππού, το παραμύθι. Ποιο παραμύθι? Με το σιδηρό, με το σιδηρόφραχτο, μου λέει, το βασιλιά. Και άρχισε να μου το λέει. Οπότε το θυμήθηκα κι εγώ και κάτσα και το έγραψα όπως το είπα. Και της το έγραψα να το έχει. Γεννήθηκε το εγγόνι, η άλλη κόρη μου, ζητάει κι αυτή ένα παραμύθι για το εγγόνι μου. Το γράφω κι αυτό, λέω να το γράψω. Γεννήθηκε η τρίτη εγγόνα μου, της γράφω κι αυτή στο παραμύθι και σταματάω εδώ. Πέρυσι λοιπόν, μετά από χρόνια που τα έγραψα και μου τα έχει κάνει και έκδοση ο Λιβάνης αυτά, τα τρία παραμύθια,
Πέρσι ήμουνα στην Κυψέλη και βρίσκω μια πάρα πολύ γνωστή ηθοποιό, μεγάλη τώρα στην ηλικία. Μπορούμε να την αναφέρουμε. Ναι. Να την αναφέρεις, αλλά τώρα εγώ δεν θυμάμαι το όνομά της. Α, εντάξει. Το υπόνυμό της. Αν το θυμηθώ, ναι. Πάρα πολύ καλή ήταν όμως, έχει πολλές ταινίες. Και μου λέει, τι πουλάς, ας πούμε, εκεί πέρα. Λέω, τι πουλάω, ένα βιβλίο. Και τότε το είχα, επειδή πέρυσι ήταν η κατάσταση τέτοια, το είχα κατεβάσει 2 ευρώ το βιβλίο. Σε 2 ευρώ τα βιβλία που πουλάω, τα δικά μου. Δεν τα πουλάω, τα δίνω να τα διαβάσει ο κόσμος. Μου λέει, φέρει μου ένα. Το παίρνει, μου λέει, δώσε μου και το τηλέφωνο σου. Τη δίνω και το τηλέφωνο μου. Και μόλις πέρασα το καλοκαίρι και το φθινόπωρο, με παίρνει τηλέφωνο, μου λέει, ξέρεις κάτι. Μ' άρεσε το βιβλίο σου. Του χάρη τη ημέρα ήταν. Ναι. Μ' άρεσε το βιβλίο σου πολύ. Αλλά εγώ θέλω να κάνω μια εκπομπή και θα την κάνω. Μου είχε κάνει πρόταση, λέει κάποιο, να κάνω μια εκπομπή. Μήπως γράφεις και παραμύθια. Τι έχω γράψει 3 παραμύθια για τα εγγόνια μου, να τα φέρω να τα δεις. Πήγαν τα παραμύθια, τους αρέσει το παραμύθια, τα παραμύθια αυτά και μου λέει, μου αρέσουν. Εάν κάνω την εκπομπή και μπορείς να μου γράψεις 15-20 παραμύθια, θα τα πω στην εκπομπή. Αν μπορείς να γράψεις και περισσότερα, λέω ένα την ημέρα. Και κάθομαι κι εγώ κάτω και γράφω 21 παραμύθια. Μπαμ στα 21 παραμύθια, με παίρνει τηλέφωνο, λέει, εκπομπή, δεν μου τη δίσα. Κόπηκα κι εγώ και σταμάτησα. Τα κάνω αφήγηση, τα ακούνε τα εγγόνια μου, λέει, παππού, κι άλλα παραμύθια να γράψεις. Κάθομαι, τα φτιάχνω 40, τα κάνω δηλαδή άλλα 17-40. Οπότε να πούμε, αυτά έτσι έγραψα τα παραμύθια. Μάλιστα. 40. Και τώρα έχω γράψει άλλα 20, γιατί ελπίζω με κάποιες εκπομπές που θα γίνουνε, λίαν προσεχώς, τηλεοπτικός που θα παρουσιάσω, θα να είναι 160 εκπομπές. Ελπίζω να φτάσω τα μισά, τα 80 τα παραμύθια. Το εύχομαι, το εύχομαι. Λοιπόν, μυθοπλάστης ή να πούμε μυθιστοριογράφος, αφού δεν σου αρέσει η λέξη συγγραφέας. Παραμυθατζής, αφού έχεις γράψει 43 παραμύθια. Έχω γράψει. Και φυσικά, 63. Να περάσουμε σε μια άλλη ιδιότητά σου, στην ιδιότητα του μουσικού. Σε λίγο όμως. Βεβαίως. Όχι. Λοιπόν, Αριστίδη, να μιλήσουμε λίγο τώρα για τις ιδιότητες σου, τις μουσικές, τις στιχουργικές. Άρα, πόσα τραγούδια έχεις γράψει, πόσα έχουν κυκλοφορήσει? Αυτή τη στιγμή έχω γράψει, για την ακρίβεια, 107 τραγούδια. Στίχο και μουσική. Στίχο, ο στίχο, στίχο ήταν, είναι όλη δική μου.
Ναι. Η μουσική είναι τα 70 από αυτά είναι η σύνθεση. Mm-hmm. Ναι. Η μουσική την παίζει άλλος. Όχι, εντάξει, όχι σαν μουσικός, εννοώ σαν συνθέτης. Αυτό ήθελα σαν να σύνθεση πω. Είναι τα 70 δικά μου. Μάλιστα. Και τις μετάστασεις του που το έχω κάνει αυτό, είναι η σύνθεση είναι δική μου που το έχω κάνει. Να σε ρωτήσω κάτι. Η μουσική από πού προήλθε και καλλιεργήθηκε έτσι στα πολλά και διάφορα ταλέντα σου? Τύχη. Στην τύχη. Δεν είχες, θα σας πω πώς έγινε στην τύχη. Ακούσματα. Θα σας πω στην τύχη. Οι πυρώτες ξέρω όλοι. Βεβαίως είχα ακούσματα και μ' άρεσαν πάντα να μην είχα. Ό,τι τραγούδια άκουγα και έλεγα ότι αυτό θα πιάσει, έπιανε. Έχω αυτή την είχα νομίζω, τουλάχιστον αυτό. Αλλά το να γράψω στίχους μετά τα βιβλία που έγραψα, δεν έγραφα στίχους. Αλλά κάποια μέρα, χρυσοχόγος είμαι εγώ, ένας φίλος μου, παιδί μικρό δηλαδή, του φίλου μου παιδί, μου λέει, κύριε Αριστίδη, έχω μια γομινίτσα, δεν μπορώ να τη ρίξω, να μην έχεις κανένα στιχάκι να γράψουμε. Του λέω, να προσπαθήσω, επειδή ξέρετε έγραφα βιβλία. Να προσπαθήσω, λέω, δεν έχω γράψει. Και το γράφω ένα στιχάκι και πέτυχε το στιχάκι. Τρέχει μια κουπινίτσα μέσα και μου λέει, και εγώ θέλω, λέει, για το φίλο μου ένα στιχάκι να μου γράψεις. Στο έγραψα κι αυτό το στιχάκι. Από εκεί ξεκίνησα να γράφω στίχους. Τους στίχους όμως που έγραψα δεν μπορούσα να τους δώσω κάπου να με. Και εκεί πλέον ήρθε κάτι προμελητημένο, προγραμματισμένο. Mm-hmm. Με έστειλε κοινός φίλους του Παντελή, του Σούλη. Με έστειλε στον ίδιο δηλαδή. Με έστειλε κάποιος παπάς να είμαι φίλος μας. Με έστειλε στον Παντελή το Σούλη. Αυτός λοιπόν να είμαι, μου έκανε την πρώτη δωδεκάδα των τραγουδιών. Την επιμιλήθηκε, φώναξε τους μουσικούς, το συνθέτη, τα πάντα. Μου έκανε αυτά τα 12 και σταματήσαμε σε αυτά τα 12. Και κάποια μέρα είμαι στην 3η Σεπτεμβρίου και μπαίνω σε ένα μαγαζί για με τα βιβλία μου. Και μου λέει ο άνθρωπος, ναι, λέει, θέλω ένα βιβλίο να διαβάσω, λέει, είσαι κανένα ποιηματάκι μέσα, γιατί εγώ γράφω και τραγούδια. Λέω, γράφεις τραγούδια, ναι. Λέω, γράφω τραγούδια. Λέω, γράψεις και ένα τραγουδάκι, έχω πολλούς στίχους. Τι είχα τους στίχους στην άκρη. Και το πήγα και είναι πολύ γρήγορος. Και κάνει όλες τις μουσικές. Uh-huh. Παίζει κλαρίνο. Ο Γιώργος ο Ζήκος. Μάλιστα. Πολύ καλός. Παίζει κλαρίνο με το σαν κλαρίνο φαίνεται, με την κιθάρα. Είναι καλός κιθαρίστας. Παίζει κιθάρα, πώς τη λέμε, χωρίς αυτό. Τώρα το ξέχασα πώς τους λένε αυτούς που παίζουν να με μπορούν την κιθάρα. Μια κιθάρα είναι πολύ δύσκολη να την παίξεις να μην. Και με αυτήν την κιθάρα βγάζει όλους τους ήχους. Ηλεκτρική, ηλεκτρονική κιθάρα. Ηλεκτρική κιθάρα, ναι. Μέχρι και φυσαρμόνικα. Ό,τι θέλεις βγάζει. Mm. Αυτός λοιπόν μου έφυξε άλλα 36 τραγούδια. Δημοτική μουσική γράφεις, δημοτικά τραγούδια γράφεις ή λαϊκά? Όχι, όλα. Όλα τα αυτά έχω γράψει, 12 ήθελα υπηρώτικα να είναι. Mm-hmm. Και μου έγραψε 12 υπηρώτικα. 12 λαϊκά, 24. Και 12-36, 24 μου έχει γράψει, 12-24 και 12-36. Αυτά μου έχει γράψει. Από αυτά τα τραγούδια τα έχουν ερμηνεύσει κάποιοι γνωστοί ερμηνευτές? Να σου πω, στο χώρο σου, στο δημοτικό? Όχι, τα τραγούδισαν απλά κοριτσάκια. Mm. Απλά κοριτσάκια, με καλές φωνές. Μάλιστα. Δεν ήθελα κιόλας, δεν μπορούσα. Ωραία. Εγώ δεν ήθελα να μου τα τραγουδήσουν υπηρώτικα βαριά. Ποιο τραγούδι θα ήθελες σαν διάλειμμα της εκπομπής μας να το δουν και να το ακούσουν οι τηλεθεατές μας? Διάλεξε ένα τραγούδι. Να τιμήσουμε πρώτα το Παντελή. Mm-hmm. Να μας πει ο Παντελής το υπηρώτικο τραγούδι που σε στίχους δικούς μου και σε σύνθεση του Άγγελου του Καλογερόπουλου. Να μας το πει μια και... Ποιος είναι ο τίτλος του? Ο τίτλος? Πανηγυρίζει το χωριό. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ας δούμε και ας ακούσουμε αυτό το τραγούδι και συνεχίζουμε σε λίγο. Thank you.
πανηγυρίζει το χωριό. Παρέτηκαν στο χώρο, παρούν κλαρίνα και βιολιά. Χτυπάει το νεφί δυνατά. Απάνω στον τρελό ρυθμό αναστατώνουν το χωριό. Τα πόδια κατά γης χτυπούν, τα καλή τους είναι σκουνό. Εδώ το κέφι και οι χαρές κι αναμνήσεις οι παλές. Γιορτάζει όλο το χωριό, άνοιγμα πόρτα στο Θεό. Τις μέθεις γελιά με φωνές ακούγονται παντού ευχές. Απάνω στον τρελό ρυθμό αναστατώνουν το χωριό. Τα πόδια κατά γης χτυπούν, τα καλή τους είναι σκουνούν. Μεγάλο παιδί και χορός, γιορτή να πίνεις και να τρως. Τις πέθεις γελιά με φωνές, ακούγονται παντού ευχές. Λοιπόν, Παντελής Σούλης, Αριστίδης Παπατόλης, Άγγελος Καλογερόπουλος, πανηγυρίζει το χωριό μας, ο τίτλος του τραγουδιού που είδαμε και ακούσαμε. Ένα πανέμορφο τραγούδι. Επειδή όμως η εκπομπή μας, Αριστίδη, δεν είναι ακόμα τουλάχιστον μουσική, γιατί έχω σκοπό να την κάνω και μουσική, με ποια έννοια, με τραγούδια από ποίηση, μελοποιημένη ποίηση δηλαδή, και τότε θα σε ξαναχρειαστούμε και θα τα ξαναπούμε. Και θα ακούστηκε κοινά τα τραγούδια. Στο μουσικό θέμα. Να ξαναγυρίσουμε λοιπόν στα βιβλία. 10 βιβλία. Σε αυτά συμπεριλαμβάνονται και τα παραμύθια. Όχι. Τα 10 βιβλία είναι 10 βιβλία. Τα παραμύθια είναι άλλα βιβλία. Άλλα αυτά. Δεν έχουν γίνει σε βιβλία. Μόνο 3 παραμύθια έχουν βιβλία. Αυτά μόνο έχουν αφηγηθεί και είναι σε CD. Μάλιστα. Τα 40 και τα 23 ακόμα που δεν αφηγήθηκαν. Τα οποία μπορεί κάποια δισκογραφική εταιρεία, αν θέλει, να τα εκδώσει, μπορεί να το κάνει. Βεβαίως είναι έτοιμα. Πολύ είναι ωραία. Έτοιμα. Αφηγημένα και με τραγούδι. Mm. Το αρχίζει και με τραγούδι, το οποίο το τραγουδάει η γούνουλα μου. Αυτή που... Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Με την εκδοτική σου εταιρεία, το Λιβάνι, πώς ήρθε σε επαφή, πώς ξεκίνησες? Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Μου συμπαραστάθηκαν πάρα πολλοί άνθρωποι. Πώς ξεκίνησα, τυχαία. Mm-hmm. Είμαι στο Μαρούσι. Δηλαδή είσαι ένας τυχερός άνθρωπος σε ό,τι αφορά σε αυτά, την πορεία σου στα λογοτεχνικά, έτσι. Έχω μια τύχη σε αυτά. Ωραία. Δηλαδή με πάνε εκεί που πρέπει να πάνε. Χωρίς να το περιμένω. Για πες μου λοιπόν. Είμαι για το στο Μαρούσι σε μια κυρία που πουλάει μπλουζάκια. Mm-hmm. Μαρία τη λένε. Της πάω το βιβλίο το τρίτο μου. Θέση γραφείο. Ακόμα δεν είχα πάει στον Λιβάνι. Λοιπόν, μου λέει, κύριε Παπατώλη, ήρθατε, λέει, τι γράψατε στο τρίτο βιβλίο? Ναι, έγραψα, γιατί σε είχα πάει τα άλλα δύο, τον Άιμάνα και τα Χρυμπλήμενα Γυφυρία. Λέει, πόσο κάνει? Της είπα τότε να μένα το ποσό, πολύ λίγο. Μια κυρία δίπλα που κάτι ψώνισε, μου λέει, τι πουλάτε? Λέω, τι πουλάω, δεν πουλάω τίποτα. Απλώς τα βιβλία μου τα διακινώ. Πόσο κάνει? Τόσο. Ασήμαντο το ποσό, λέει, δώσ' με και εμένα ένα. Το παίρνει, τελείωσε. Συνέβαινε αυτό στα μαγαζιά που πήγαινα.
Πέρασαν δεν ξέρω πόσες μέρες και βλαβαίνω ένα τηλέφωνο, με παίρνει ένα τηλέφωνο, μου λέει: ξέρεις, είμαι η κυρία που ήμουν στο Μαρούσι και σου πήρα ένα βιβλίο. Το μισοθυμό μου, το θυμήθηκα εκείνη ώρα. Λέω: ναι, λέει: ξέρεις, είμαι από τις εκδόσεις Λιβάνι. Είμαι διευθυντικό προσωπικό μέσα. Μου άρεσε το βιβλίο σου. Αλλά στην κάρτα που μου έδωσε, έχει πει ότι έχει γράψει 8 βιβλία. Τόσα είχα γράψει τότε. Φέρε μας ένα, αν θέλεις να συνεργαστούμε, το καλύτερό σου, και θα σου απαντήσουμε σε 6 μήνες. Και της πήγα το, για ένα μικρό ψηματάκι. Αν τε, κάπου εδώ είναι. Μάλιστα. Το, για ένα μικρό ψηματάκι. Για ένα μικρό ψηματάκι. Το οποίο είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Εγώ δεν μπορώ να πω τίποτα για αυτό το βιβλίο, γιατί ακόμα δεν το έχω διαβάσει. Θα το διαβάσω όμως και θα σας πω. Με τη σειρά που τα είχα γράψει το πήγα εγώ. Και σε 24 μέρες, γιατί τώρα θυμάμαι, με τηλεφωνήσαν και μου λέει: θέλεις να συνεργαστούμε? Έλα. Λέω: θέλω, αλλά εγώ θα βγαίνω και έξω. Λέει: θα πουλήσουμε εμείς τον πρώτο χρόνο. Δεν θα περιμένω μόνο από εσάς, ναι, να μου εγώ πουλήσετε. Θα πουλήσουμε, λέει, το πρώτο χρόνο εμείς και μετά θα το πάρεις να κάνεις ό,τι θέλεις. Ευχαριστώ, γιατί εγώ το χρόνο είχα το άλλο βιβλίο, δεν είχα τελειώσει ακόμα. Το πήραν, το έφτιαξαν και άρχισαν να μου βγάζουν μετά το τέταρτο, το πέμπτο, το έκατο, το έβδομο, το όγδοο. Έγραψα το έμετρο, έγραψα το πολύτικνο τελευταίο και μου τα βγάναν όλα σε εκδόσεις Λιβάνι, τα βγάλει εκδόσεις. Αλλά μου είπαν να γράψουμε, λέει, αφού περάσαν τα χρόνια, να επαναγδώσουμε τον Άι Μάνα, γιατί το είχαν διαβάσει, και το θέσει γραφείο. Το Γκρεμισμένα Γεφύρια δεν μου είπαν τίποτα, να μην λέμε ψέματα, γιατί είναι λίγο υπηρώτικο. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, ναι. Και το επανέκδοσαν αυτά τα δύο. Τον Άι Μάνα και το θέσει γραφείο. Αυτές οι εκδόσεις έγιναν χωρίς κανένα κόστος ή χωρίς καμία χρέωση από σένα, έτσι. Τα βιβλία που αγοράζω. Μόνο. Μόνο τα βιβλία που αγοράζω. Βεβαίως. Τα βιβλία αυτά που θέλω εγώ να δώσω, τα αγοράζω. Ναι. Είναι ψέματα. Ωραία. Πώς πήγε γενικά η πορεία των βιβλίων σου στο εμπορικό τους μέρος? Άκουσα έναν αριθμό για 70.000 περίπου αντίτυπα, ναι, ότι έχεις πουλήσει. Αυτά έχω πουλήσει, εγώ. Εσύ προσωπικά. Εσύ προσωπικά, εγώ, 70. Πώς το κατάφερες αυτό? Δηλαδή, εδώ είναι ένα μυστικό που πρέπει να το μάθουν όλοι οι συνάδελφοι. Οι αν θέλουν να χάσουν, ευχαρίστως. Όποιος θέλει να χάσει, εγώ δεν τα πήγαινα τα βιβλία για να κερδίσω. 2 και 3 ευρώ. Ναι. Να μου στοιχίζουν. Πόσο τα αγόραζες εσύ? Περίπου τόσο και πολύ, και ορισμένα περισσότερο. Αγόραζες δηλαδή τα βιβλία σου 2-3 ευρώ. Και παραπάνω πολλές φορές. 5. 5 όχι. Λιγότερο. Τόσο, λιγότερο. Και τα πουλούσες. Αλλά αυτό μου στοίχησε 5 ευρώ και όποιος άμα βρει κάποιος και το πουλήσει στον δρόμο και το άρεσε, το έδινα και 3. Ζει 15, αλλά το έδινα και 3. Μάλιστα. Εκείνο που σε ενδιέφερε σέναν δηλαδή δεν ήταν το εμπορικό μέρος του βιβλίου. Όχι βέβαια. Εγώ έχω την σύνταξή μου, μπορώ να ζω. Και 5 φραγάκια στην άκρη, σαν ανθρώποι, σαν Έλληνες, ναι, είμαστε, ναι, ναι, ναι. Για την ώρα ανάγκες, τα παιδιά μου είναι τακτοποιημένα. Είπα, θα δώσω τα βιβλία μου. Που σημαίνει ότι... Αλλά δεν θα γύριζα ποτέ τα βιβλία μου, αν θέλεις να σου πω και πώς, ναι, τα γύριζα, εάν δεν είχα καλές κριτικές από τον απλό κόσμο. Mm-hmm. Διότι αυτή είναι η κριτική για μένα. Όχι ο συγγενής μου και ο φίλος μου. Τι θα μου πούνε ο συγγενής μου και ο φίλος μου? Απλώς ξεκίνησα να τα δίνω και αυτά τυχαία. Εδώ θα πρέπει. Θες να σου πω πώς τα ξεκίνησα τυχαία? Να πω κάτι εγώ πρώτα, ναι, και μετά. Βέβαια. Λοιπόν, πάνω σε αυτό που είπες. Ναι. Έτσι. Θα πρέπει να πω, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, ότι διαβάζοντας τα 3 από τα 10 βιβλία του Αριστίδη, ξαφνιάστηκα ευχάριστα. Κοινωνικά βιβλία, που όμως είναι δοσμένα με τέτοια πλοκή που κάλλιστα θα μπορούσε κανείς να τα χαρακτηρίσει αστυνομικά. Δεν είναι όμως αστυνομικά βιβλία. Υπάρχει η πλοκή, υπάρχει το μυστήριο της προσωπικής σχέσης των ηρώων, που ο Αριστίδης πάρα πολύ έξυπνα φυλά το μυστήριο αυτό να λυθεί στο τέλος περίπου του βιβλίου. Είναι η τεχνική ίσως που χρησιμοποιούν μεγάλοι συγγραφείς αστυνομικών μυθιστορημάτων. Επαναλαμβάνω, καμία σχέση με το αστυνομικό μυθιστόρημα, κοινωνικότατα τα μυθιστορήματα και οι ιστορίες του Αριστίδη, που κάθε σελίδα έχει το δικό της θέμα, που όμως για να μπορέσεις
να το συνδέσεις το θέμα με την επόμενη σελίδα, με το άλλο θέμα, οπωσδήποτε πρέπει να συνεχίζεις την ανάγνωση από την αρχή μέχρι το τέλος. Κάπως έτσι και εγώ μέσα στον Αύγουστο διάβασα από τα 5-6 βιβλία που διαβάζω το μήνα, διάβασα τα 3 βιβλία του Αριστίδη. Και πάλι επαναλαμβάνω, δεν κάνω καμία απολύτως διαφήμιση. Η σχέση μου με τον Αριστίδη δεν έχει τίποτα να κρύψει, ούτε εμπορικό μέρος, ούτε φιλικό, γιατί τον γνώρισα καλά μόλις σήμερα. Τον γνώρισα καλά ενώ σαν συγγραφέα, σαν ομότεχνο. Άρα μην πάει το μυαλό σας, το επαναλαμβάνω και πάλι, γιατί ξέρω πολλοί θα πούνε «Α, εντάξει τώρα, ποιος είναι ο Αριστίδης ο Παπατόλης και τι χορηγία έκανε στην εκπομπή». Δεν υπάρχει τίποτα από αυτά. Λοιπόν, αν θέλω να σου το πούν, δεν είναι θέμα. Εμείς καθαρός ο ουρανός στο τραπέζι δεν φοβάται. Αλλά εγώ θέλω να πω και άλλο κάτι που δεν το ξέρεις, νομίζω ότι και εσύ δεν το ξέρεις. Έχω γράψει και 16 μικρά διηγήματα. Mm-hmm. Όλα σε διαφορετικά. Ναι, η αλήθεια είναι ότι ένα από αυτά που μου έδωσες χειρόγραφο, ναι, έτσι, δεν τόλμησα να το διαβάσω για ένα και μοναδικό λόγο. Όταν θα πάρεις το βραβείο Νόμπελ της λογοτεχνίας, θα το μοσκοπουλήσω και θα τα οικονομήσω. Αυτός δεν μας δείξει ο Ιωσαντή. Λοιπόν, έχω ρίξει τα 16 διηγήματα, αλλά θέλω να πω ότι κάθε βιβλίο δικό μου έχει διαφορετική υπόθεση. Ναι. Και κοινωνική διαφορετική υπόθεση. Έχω γράψει για τη μάνα, για το ξενιτεμένο, έχω γράψει για το σεξουαλική παρενόχληση στην εργασία, για τα ψέματα, το δραματικό το για ένα μικρό ψεματάκι, για τις μάγισσες, ψεύτο μάγισσες, γιατί δεν πιστεύω σε μάγισσες, έχω γράψει για τους ανθρώπους με ειδικές ανάγκες. Μου έχουν, το χάδι της ημέλας μου είπε κάποιος την ιστορία λίγο και την έφτιαξα κι εγώ. Και τέλος έγραψα. Α, το χάδι της Μέλλας είναι αληθινή ιστορία. Ναι. Είναι αληθινή ιστορία. Ναι, ναι. Μα οι περισσότερες είναι αληθινές ιστορίες. Mm-hmm. Ακόμα και το έμετρο που μου είπες έχει αληθινά. Αληθινές ρίζες, αληθινές τέτοιο να είμαι. Και το έμετρο είναι, θέλω να πω εδώ ότι το έμετρο για να κάνω 804 στίχους και μέσα να διηγηθώ την ιστορία μαζί με το έμετρο να τη διηγηθείς, δηλαδή ποιητικά. Δεν φαντάζομαι. Ήταν, για πάρα πολύ. Δεν φαντάζομαι, όχι, μου λες ψέματα. Δεν φαντάζομαι να ήταν δύσκολο για σένα. Γιατί. Κρίνοντας από τον τρόπο της γραφής σου και από τον λόγο σου, πιστεύω ότι ήταν εύκολο για σένα να το γράψεις. Θα σου πω τι έγινε. Ίσως να δυσκολεύτηκες να βρεις λίγο τη ρήμα, αλλά ωστόσο νομίζω ότι σαν είχα, θέμα και σαν δεν ιστορία είχα, δεν το εύκολο. Είχα πολύ έμετρο στην αρχή. Για σένα ήταν εύκολο. Δεν το είχα πολύ έμετρο και το είδε η διορθώτρια του Λιβάνη, η κυρία Σταυρούλα, Σταυρούλα Φατούρου, πάει εξαιρετική διορθώτρια και μου λέει, άκου να δεις κάτι, αν δεν σου βγαίνει η ιστορία είναι πολύ καλή. Κάτσε και γράψε την, πώς τη λένε, σε πεζό λόγο. Είναι φοβερή ιστορία. Γιατί δεν σου βγαίνει, μου λέει, καλά το έμετρο. Αν δεν σου βγαίνει, λέει, καλά το έμετρο, μην το προχωράς. Το έμετρο βγαίνει, λέει. Μου το είπα, δεν βγαίνει. Και ένα βράδυ που δεν έχω ύπνο, 4 ώρα το πρωί σηκώθηκα και αρχίζω. Και έβγαλα καμία εκατοστή στίχους, πιο έμετρους από τις. Μου βγαίναν, μου μπαίναν μέσα δηλαδή, τους καταλάβαινα. Γιατί μου είπε θα το καταλάβεις αν είναι έμετρο. Και έτσι έγραψα, το έγραψα όλο έμετρο. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχεις, και το έχω και λίγο διορθωμένο τώρα στο τραγούδι, το έκανα τραγούδι, γιατί εκεί δεν ήταν τα πάντα. Δεν έβγαιναν στο σις, όπως στο βιβλίο. Ναι. Στο τραγούδι όμως που το έδωσα και στο έργο που το κάναμε εδώ πέρα για τις εκπομπές με τον Παντελή, είναι διορθωμένο, είναι τα πάντα, τα πάντα. Να σε ρωτήσω κάτι, Αριστίδη, από τους Έλληνες συγγραφείς, ποιοι είναι τα πρότυπά σου, είναι εκείνοι που σου αρέσουν, είναι εκείνοι που διαβάζεις περισσότερο? Θα σου πω. Για τους τωρινούς ή για τους παλαιούς και νέους? Πρώτα-πρώτα νέους δεν έχω διαβάσει κανέναν από όταν έχω αρχίσει να γράφω. Γιατί? Γιατί δεν θέλω να παίρνω ούτε μία λέξη, mm-hmm, ούτε μία φράση, ούτε να κλέψω κάποια ιδέα, ναι, με κανέναν.
Εγώ αυτό δεν είναι τον λίγο Παπαδιαμάντη. Αυτό δεν είναι λίγο εγωιστικό? Δεν ξέρω αν είναι εγωιστικό. Εμένα όμως δεν θέλω να μου πούν ότι αυτό το λέει και ο τάδε. Εάν συμπέσουμε κατά τύχη και τα λοιπά σε κάποια φράση, έχει γαλώσει. Μα είναι δυνατόν να μην υπάρχει σύμπτωση σε ιδέες, σε φράσεις, σε λέξεις μεταξύ των συγγραφέων? Σε λέξεις οπωσδήποτε δεν υπάρχει θέμα, αλλά σε φράσεις είναι άλλο. Mm-hmm. Η φράση να μην δουλεύεται αλλιώς για να μπει. Οι λέξεις είναι κοινές για όλους μας. Έτσι, ναι. Έτσι, ωραία, ωραία. Λοιπόν, οι φράσεις όμως είναι αλλιώς. Δεν μπορώ εγώ να με μια φράση που μου είπε κάποιος άλλος να την μεταχειριστώ. Το θέμα? Το θέμα είναι που δεν θέλω να ακούσω. Για παράδειγμα, ο ξενιτεμένος του Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη είναι ένα θέμα το οποίο πάρα πολλοί συγγραφείς και παλαιότεροι αλλά και νεότεροι το έχουν χρησιμοποιήσει με την έννοια, τη γενικότερη έννοια της ξενιτιάς. Και έχουν γράψει σπουδαία πράγματα. Παρόλο είναι το πρότυπό μου ο Παπαδιαμάντης και έχω διαβάσει Παπαδιαμάντη, αυτό το ξενιτεμένο δεν το διάβασα. Mm-hmm. Δεν το ξέρω. Αλλά είμαι σίγουρος ότι δεν συμπίπτουμε ούτε. Βέβαια στο λόγο ο άνθρωπος είχε λόγο φοβερό. Δεν μπορώ να συγκριθώ και να πω. Ναι, πολύ. Αλλά δεν συγκρίνεται, δεν υπάρχει περίπτωση. Εάν εγώ είναι ίδιο, το σκίζω. Διαβάζοντας το Πειραιώς και Ομόνοια Γωνία, βρήκα. Πολλά, όχι κοινά στοιχεία, πολλά στοιχεία όμως τα οποία με παρέπεμψαν στο Ζητιάνο του Καρκαβίτσα. Αυτό βέβαια όχι ότι έγινε σκόπιμα. Θέλω να πω ότι είναι αδύνατον, αφού γράφεις την ιστορία των ανθρώπων, των απλών ανθρώπων, και αφού λίγο πολύ όλες οι ιστορίες οι δικές μας μοιάζουν, θέλω να πω ότι είναι αδύνατον να μην υπάρχει κάπου μια κάποια σύμπτωση. Ο Ζητιάνος του Καρκαβίτσα, το Ζητιάνο του Καρκαβίτσα τον διάβασα. Και τον διάβασα πριν χρόνια πολλά. Mm-hmm. Και επειδή τον βγάλαν και στην τηλεόραση, ήταν αηδία, δεν μ' άρεσε καθόλου στην τηλεόραση. Με τον Άνεστη Βλάχο, ήταν. Ναι, ήταν βλακία. Του είχαν κάνει πατριωτικό και τα λοιπά. Του είχαν κάνει όχι πατριωτικό, κομματικό. Και τέλος πάντων, ο άνθρωπος είχε γράψει διαφορετικά. Μου άρεσε. Αλλά εγώ πιστεύω δεν έχω καμιά σχέση με αυτό το πράγμα. Όχι, εγώ δεν είπα ότι έχει σχέση. Απλώς είπα ότι υπάρχουν συμπτώσεις, δηλαδή υπάρχουν κάποιες περιγραφές σου, ειδικά εκεί στην αγορά. Με τον ήρωα που κουβαλάει τα κρέατα κτλ. Και στο τέλος καταντάει στην Ομόνοια μαζί με την κοπελιά. Όχι να επαιτούν ακριβώς. Θα έλεγα ότι αν και η επαιτία στο δικό σου βιβλίο είναι κάτι που δεν το θέλει και δεν το αποζητά κανείς, ωστόσο όμως θα έλεγα ότι ακριβώς για τον λόγο που αρνείται ο ήρωά σου να επαιτήσει, είναι ο ίδιος λόγος που βάζει ο Καρκαβίτσας στο Ζητιάνο να επαιτεί. Ναι, υπάρχουν αλλά κάποιες... είναι υποδιαφορετικά στο θέση. Εκεί που βάζει ο Καρκαβίτσας να μην επιτεί είναι η γυναίκα του. Που γίνει ο άλλος να μην, και κάθε φορά θέλει ένα παιδί της να μην είναι Ζητιάνος, και αυτός πάει και το στραγγαλίζει τον πόδι να μην να το κάνει Ζητιάνο, ο άντρας. Ναι. Τρομερό. Ναι. Δεν μπορεί να συγκριθώ εγώ τώρα βέβαια με τον Καρκαβίτσα. Όχι. Μόνο, όχι απλά λόγω. Εγώ θέλω, λοιπόν, να πω, αλλά... θέλω να καταλήξω στο εξής. Δεν είναι, είναι σχεδόν αδύνατο θα έλεγα, να μην υπάρχουν μεταξύ των συγγραφέων, στις ιδέες τους, στα βιβλία τους, ασφαλώς, να μην υπάρχουν και συμπτώσεις. Συμπτώσεις είναι να υπάρχουν, αλλά εμένα δεν είχε καμία σύμπτωση, γιατί αυτό το είχα διαβάσει και δεν το είχα λάβει. Τώρα εσύ μου το λες και το βάζω. Εγώ αυτό το βιβλίο το έγραψα γιατί είχα στην Ομόνοια εργαστήριο κάποτε και έβλεπα ένα ζευγάρι σχεδόν όπως το περιγράφω. Mm-hmm. Και επειδή θυμάμαι τα παλιά, ήθελα να γράψω για τους ανθρώπους με ειδικές ανάγκες, ήξερα πολλά πράγματα από τον Ζητιάνο στην Ομόνοια και έγραψα. Και βλέπω και την κατάσταση. Όπως γράφω στο τέλος, πώς γίνεται η διαφορά με τους πλούσιους, πώς εκμεταλλεύονται τους Ζητιάνους. Ή εκμεταλλεύονται, βλέπετε, ότι αν κάποιος είναι αθλητής του και είναι άνθρωπος με ειδικές ανάγκες, πώς πηγαίνουν οι πλούσιοι και το συμπεραστέχονται, τι δίδεν δίπλα. Δεν είδα όμως κανένα στην Ομόνοια να πάει να συμπαρασταθεί, να πάρει το φουκαρά, το φρίξο που λέω εγώ, ή τον άλλον. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Λίγο πριν κλείσουμε την εκπομπή μας, κυρίες και κύριοι, θα κάνω μια κλασική ερώτηση στον Αριστείδη. Έχει βεβαίως την πείρα των 10 βιβλίων τα οποία έχουν εκδοθεί. Έχει την πείρα της συγγραφής 43 παραμυθιών. Έχει την πείρα στιχουργικής πάνω από 70 τραγούδια, πόσα είπες ότι έχει. 107 τραγούδια. 107 τραγούδια. Και, επομένως... 100, και 100 τα οποία δεν είναι. Τα έχω έτοιμα, αλλά είναι σατυρικά. Τα βιβλία βεβαίως τα έχει εκδώσει ένας μεγάλος εκδοτικός οίκος, και αυτό δεν μπορεί κανείς να το αποδώσει στην τύχη και μόνο, έτσι, ο εκδοτικός οίκος Λιβάνη. Άρα
θα μπορούσες να δώσεις κάποιες συμβουλές στους νεότερους ομότεχνους? Τι θα πρέπει να προσέχει ένας συγγραφέας όταν ξεκινάει, για παράδειγμα, να αφηγηθεί μια ιστορία? Δεν νιώθω ικανός να συμβουλέψεις. Να συμβουλέψω κανέναν. Δεν νιώθω, γιατί μπορεί να συμβουλέψω παράτερα. Δεν τρελαίνεσαι στη ζωή. Πας να συμβουλέψεις κάποιον και νομίζω ότι μπορεί να γράφει και δεν γράφει. Και πας να αποφεύγεις κάποιον και είναι διάνοια. Όπως εγώ, βγαίνω στο δρόμο να με πολλές φορές να με έβλεπα μια πάρα πολύ ωραία κυρία σε ένα μαγαζί να με, και λέω: θα διαβάζει. Και λέει: δεν διαβάζω. Αυτό το παιδί, δεν διαβάζω. Και πήγαινα δίπλα να με και έβλεπα, ήταν γκαράζ να είμαι άνθρωπο και τα λοιπά. Λέω: γεια σου, τι κάνεις, Βασίλη, α πούμε, πώς σε λένε. Λέω: διαβάζει κανένα βιβλίο? Πώς διαβάζω, λέει. Και διάβαζε και διάβαζε και με ξανά πήρε και τηλέφωνο να πάρει βιβλία. Λοιπόν, έτσι είναι η ζωή, είναι πολύ. Η αλήθεια είναι ότι το βιβλίο, όσο πολύτιμο πολιτιστικό προϊόν και αν είναι, σαν εμπορικό προϊόν, είναι περίεργο. Βρίσκεις και ανθρώπους... περίπτωση να κερδίσει κανένα από το βιβλίο. Όχι, θέλω να πω ότι βρίσκεις ανθρώπους οι οποίοι δείχνουν ότι ναι, πρέπει να είναι αναγνώστες, πρέπει να διαβάζουν, και όμως σπάνια ανοίγουν βιβλίο. Και κάποιοι άλλοι, όπως ακριβώς είπες, έτσι, παίρνουν ένα βιβλίο παντού, μέσα στο λεωφορείο, στην παραλία, ακόμα και το πρωί που μπαίνουν να κάνουν την τουαλέτα τους, κάποιοι διαβάζουν. Λοιπόν, πριν κλείσουμε, θα ήθελες να πεις κάτι, θα ήθελες να προσθέσεις κάτι, κάτι που ξεχάσαμε να το πούμε, να το συζητήσουμε? Έχουμε 2-3 λεπτά ακόμα στη διάθεσή μας. Όχι, τώρα θα κάνω, δεν ξέρω να πει, θα κάνω μία εκπομπή για, με 160 εκπομπές δηλαδή θα κάνω. Mm-hmm. Με αφήγηση όλων των βιβλίων, των διηγημάτων, των παραμυθιών και με τα τραγούδια μου. Αυτή η εκπομπή θα απευθύνεται, μάλλον θα προβληθεί από πού? Ακόμη δεν είμαι στο τελικό στάδιο με το... Το τεχνικό μέρος. Στο τεχνικό μέρος είμαι, ακόμα είμαι στη διαπραγμάτευση με το κανάλι. Δηλαδή υπάρχει ενδεχόμενο να δούμε τα βιβλία μάλλον σου στο high. Ή να τα ακούσουμε? Όλα. Ναι, ναι, υπάρχει ενδεχόμενο να ακούσουν όλα τα βιβλία, όλα τα παραμύθια μου που ελπίζω να είναι 80 ή 100 μέχρι το τέλος, όλα τα τραγούδια μου, τα διηγήματά μου και πολύ τα σατυρικά μου ποίηματα, γιατί κάθε φορά έχω και ένα σατυρικό ποίημα. Ωραία. Όλα διηγημένα από τον Χρήστο τον Τζούκα. Εύχομαι να πάνε όλα καλά, γρήγορα να τα δούμε και να τα ακούσουμε και από κάποιο τηλεοπτικό κανάλι. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ στο συγγραφικό πολύ σου έργο, στο ποιητικό σου έργο, στο στιχουργικό σου έργο, στο μουσικό σου έργο κτλ. Κτλ. Τα βιβλία αυτά θα τα δείξουμε σε ένα μικρό τρέιλερ στους τηλεθεατές μας. Καλό φθινόπωρο εύχομαι. Ευχαριστώ με καλές εμπνεύσεις, κυρίως με υγεία. Και εγώ εύχομαι να φωτίσει την από τους πολιτικούς ο Θεός να έρθουν τα πράγματα καλύτερα στην Ελλάδα. Ή να μεγάλο θέμα και αυτό. Ή να παραδειγματιστούν και σύμφωνα με ό,τι πληρώνεται ο λαός να πληρώνεται και αυτοί. Μάλιστα. Στο σημείο αυτό, φίλες και φίλοι, η εκπομπή «Γράφω σημαίνει διαβάζω» έφτασε στο τέλος της. Δεν έχουμε παρά να ευχαριστήσουμε τον Αριστίδη Παπατώλη που ήταν μαζί μας σήμερα και μιλήσαμε όχι μόνο για το έργο του, αλλά και γενικότερα για πράγματα που αφορούν το βιβλίο και τη συγγραφή. Αριστίδη, ένα μεγάλο ευχαριστώ που είσαι μαζί μας. Εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Γιάννη, που μεγάλη συνεχούν με. Και σε ευχαριστώ που ενδιαφέρθηκες να πεις στον κόσμο ότι δεν κρύβεται κάτι πίσω από εδώ. Αν και εμένα δεν με ενδιαφέρει. Όχι, με ενδιαφέρει όμως εμένα. Να πούμε ότι θέλουμε. Το αν, όχι, όχι, όχι. Εμένα όμως με ενδιαφέρει, ναι, για, ναι, το αν κρύβεται κάτι ή όχι, γιατί αυτό, έτσι, έχει να κάνει με την εμφάνιση πολλών ομοτεχνών μας σε αυτή την εκπομπή. Σε ευχαριστώ λοιπόν πάρα πολύ και σε ευχαριστώ που διάβασες το βιβλίο μου. Και εγώ σε ευχαριστώ. Καθιερωμένο πλέον, φίλες και φίλοι, το τέλος της εκπομπής μας να παρουσιάζει βιογραφία μεγάλων σπουδαίων Ελλήνων συγγραφέων. Σήμερα, κλείνοντας, θα αναφερθούμε στη βιογραφία του μεγάλου μας Αλέξανδρου Παπαδιαμάντη. Να είστε καλά, την ερχόμενη εβδομάδα πάλι μαζί.
Ο Παπαδιαμάντης γεννήθηκε στη Σπιάθο το 1851. Ήταν γιος του ιερέα Διαμαντή Εμμανουήλ και της Αγγελικής Γιουλό, το γένος Μωραϊτίδη. Μεγάλωσε ανάμεσα σε 9 παιδιά, τα δύο πέθαναν μικρά, και εξοικειώθηκε νωρίς με τα εκκλησιαστικά πράγματα, τη θρησκευτική ατμόσφαιρα, τις λειτουργίες, τα ξοκλήσια και την ήσυχη ζωή του νησιώτικου περίγυρου. Όλα αυτά διαμόρφωσαν μια χριστιανοπρεπή ιδιοσυγκρασία που διατήρησε με πείσμα ως το τέλος της ζωής του. Τα πρώτα γράμματα τα έμαθε στο νησί του, εσωτερικός στην Ιερά Μονή του Ευαγγελισμού. Φίτησε στο γυμνάσιο, με πολλές διακοπές λόγω οικονομικών δυσκολιών, στη Χαλκίδα και στον Πειραιά και το τελείωσε στο Βαρβάκιο της Αθήνας. Πάντα φτωχός, άρχισε από μαθητής να κερδίζει το ψωμί του με παραδόσεις και προγυμνάσεις μαθητών. Το 1872 επισκέφθηκε το Άγιο Όρος μαζί με τον φίλο του Νικόλαο Διανέλο, αργότερα μοναχό Νίφωνα, όπου παρέμεινε 8 μήνες ως δόκιμος μοναχός. Μη θεωρώντας τον εαυτό του άξιο να φέρει το αγγελικό σχήμα, επέστρεψε στην Αθήνα και γράφτηκε στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου, την οποία με όλες τις προσπάθειες που έκανε δεν την τελείωσε, γιατί η φτώχεια, η ανέχεια και η επισφαλής υγεία του του στάθηκαν ανυπέρβλητα εμπόδια. Το ότι δεν πήρε το δίπλωμά του στήχησε στον πατέρα του, ο οποίος τον περίμενε να γυρίσει καθηγητής στο νησί και να βοηθήσει τις 4 αδελφές του. Οι 3 από αυτές παρέμειναν ανύπαντρες και του παραστάθηκαν με αφοσίωση σε όλες τις δύσκολες στιγμές του, όπως όταν, επί παραδείγματι, απογοητευμένος από τη ζωή της Αθήνας, αναζητούσε καταφύγιο στη Σκιάθο. Ωστόσο, επειδή οι οικονομικές του ανάγκες ήταν πολλές, σύντομα αναγκαζόταν να επιστρέψει στην Αθήνα. Από τη στιγμή που γράφτηκε στο Πανεπιστήμιο, άρχισε να δημοσιογραφεί και να κάνει μεταφράσεις από τα γαλλικά και αγγλικά, γλώσσες που είχε μάθει σε βάθος και που λίγοι τη γνώρισαν τόσο καλά στην εποχή του. Οι απολαβές του όμως ήταν πενιχρές και αναγκαζόταν να ζει σε φτωχικά δωμάτια, όντας πάντα ολιγαρκής και λιτοδίαιτος. Η θέση του καλυτέρευσε κάπως όταν γνωρίστηκε με τον προοδευτικό δημοσιογράφο και εκδότη Βλάση Γαβριλίδη, που ίδρυσε την περίφημη για την εποχή της εφημερίδα Ακρόπολη. Η ζωή του όμως δεν άλλαξε. Αν και η αμοιβή του από την εργασία του στην Ακρόπολη ήταν υπέρογγη, έπαιρνε 200 και 250 δραχμές το μήνα, ενώ κέρδιζε αρκετά και από τις περιζήτητες συνεργασίες του με άλλες εφημερίδες και περιοδικά, η οικονομική του κατάσταση στάθηκε για πάντα η αδύνατη πλευρά του. Ήταν σπάταλος και ανοργάνωτος όσον αφορά τη διαχείριση των χρημάτων του. Όταν έπαιρνε το μισθό του, πλήρωνε τα χρέη του στην ταβέρνα του και χρημάνι, όπου έτρωγε 27 ολόκληρα χρόνια, έδινε τον νίκη, έστελνε στη Σκιάθο, μοίραζε στους φτωχούς, σπαταλούσε χωρίς σκέψη για την αυριανή μέρα. Κι έτσι έμενε πάντα φτωχός και στεναχωρημένος, χωρίς να μπορεί να αγοράσει ακόμα και τα στοιχειώδη, ακόμα και ρούχα. Δεν μπορούσε να περιποιηθεί τον εαυτό του και η μεγάλη ανεμελιά του, συνοδευμένη από κάποια φυσική ερεθυμία και νοθρότητα, με μια πλήρη αδιαφορία για τα βιωτικά, τον κρατούσε σε κατάσταση αθλειότητας. Άπλητος, απεριποίητος, σχεδόν κουρελής, ενώ μπορούσε να ζει με αξιοπρέπεια γιατί ήταν λιτότατος και ασκητικός, σκορπούσε τα λεφτά του και μόνο κάθε πρωτομηνιά είχε χρήματα στην τσέπη του. «Κατ' εκείνην την ημέρα συνέβη να είμαι πλούσιος», είχε γράψει κάπου. Ενδεικτικό της σχέσης του με τα χρήματα είναι το περιστατικό που αναφέρει ο Παύλος Νιρβάνας, όταν ο Παπαδιαμάντης ξεκίνησε την συνεργασία του με την εφημερίδα «Το Άστι». Ο διευθυντής του πρόσφερε για μισθό 150 δραχμές. Η απάντηση του Παπαδιαμάντη ήταν
Πολλές είναι 150. Με φτάνουν 100. Η βασανισμένη αυτή ζωή, η εντατική εργασία, το ξενύχτη και προπάντων το ποτό, που σιγά σιγά του έγινε πάθος, καθώς και το τσιγάρο και η καθημερινή υπερβολική κούραση, κατέστρεψαν την υγεία του και τον έφεραν πρόωρα στο θάνατο.